Αγαπημένες ποικιλίες. Θα σου κόψει τα πόδια. Καλαμάτα. Τέτοιο πράγμα δεν έχεις ματαπιεί. Πέργος. Κλονάρια και φύλλα hybrid, Κρήτη. Αγαπημένες ποικιλίες. Ρε μπρο, τι πίνετε εδώ? Πίνω Ακαπούλκο Gold, μιξαρισμένο με λεμοντσέλο ντίζελ και αρώματα τροπικού γκουαρανά. Αγαπημένα χαρτάκια. Σιγαρόχαρτο, εφημερίδα και σεντόνι. Αγαπημένα χαρτάκια. Ρολάκια king size με φυσική κόλλα κακίας και τζιβάνες από πεπιεσμένο ανακυκλωμένο χαρτί. Αγαπημένο μέρος. Πάτα να το χάμουν στο λιοπύρι να φύγουμε έργο. Αγαπημένο μέρος. Ρε μπρο, βάλε το AC στο -7 και φέρε ένα πελεγκρίνο με μπουρμπουλήθρες να απολαύσετε το κουκικούς μου. Αγαπημένο χάι. Μου βαλουτάκι σαν τσιγάρι του Γιώρ που κύσα πέρα κάτσου χωριό και μου υφίτσου σκάλπ. Αγαπημένο χάι. Μπρο, αυτό το κους μου έχει ρίξει την πίεση. Μήπως έχεις καμιά πλατφόρμα να παραγγείλω κάτι γλυκό? Αγαπημένη μαμτσίλα. Τα σολά! Βάλ' ένα υποβρύχιο με τσίπουρο να στανιάρω. Αγαπημένη μαμτσίλα. Μπρο, πάρε μια βάφλα μπράλι να Ντουμπάι. Τοματάκια τσοκορούμπι και σιροπιτάσιο φρούτ.